Γεια σας παιδιά, Σταύρος εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο ανακοίνωση και ένα βίντεο που θα το ενώσω μαζί. Αντί να κάνω δύο διαφορετικά βίντεο, το κάνω σε ένα. Το πρώτο που θέλω να εξηγήσω είναι το ότι μερικοί πείτε για παράδειγμα εσείς για παράδειγμα μπαίνετε σε ένα βίντεο και βλέπετε και δεν σας αρέσει το βίντεο και πατάτε dislike. Αντί να μην πατήσετε dislike, γιατί μερικοί πατάνε dislike και λένε άντε δεν μου αρέσει. Άντε μπορεί να έχουν δίκιο, ναι. Αλλά η καλύτερη άποψη είναι αντί να του προσθέτεις και άλλα dislike του άλλου, αν έχει κι άλλα, μην το βλέπεις το βίντεο ρε φίλε. Δεν σε είπε κανείς, δεν σε αναγκάζει κανείς να το δεις. Μην πατάς dislike και φύγε από το βίντεο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το πρώτο που μου σπάει τα νεύρα εντελώς. Το δεύτερο τώρα. Αύριο λογικά το κανάλι μου θα έχει vlogs. Από αύριο δηλαδή θα ανεβάζω και vlog. Δεν θα έχει vlog, μερικές φορές θα έχει vlogs από εκδρομές και διάφορα άλλα. Επίσης, αύριο θα δείξω τη μέρα μου, πώς περνάω συνήθως τη μέρα μου, την καθημερινότητά μου μετά το σχολείο. Για να μην σας μπερδεύω και τέτοιο. Θα δείξω λογικά το σχολείο μετά το γυρισμό τι κάνουμε. Όταν πηγαίνουμε στο σχολείο, όταν γυρνάμε από το σχολείο. Ή βασικά δεν θα σας δείξω μετά το σχολείο τι κάνουμε. Θα σας δείξω το απόγευμα τι κάνουμε συνήθως. Γιατί θέλω να είναι κάπως μικρό το βιντεάκι για να μην μου πάρει πολλή ώρα για να ανεβεί. Γιατί έχω και άλλα πράγματα να κάνω στο κινητό μου. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε κάτω στα comments αν θέλετε για δύο πράγματα. Και να κάνω vlogs με φίλους και προκλήσεις αν θέλετε να κάνω μια πρόκληση με τον Ανέστη Channel και τον Bad Abyss 4 χωριστά βέβαια. Απλά θέλω να μου πείτε με ποιον θέλετε να κάνω πρόκληση. Θα είναι πρόκληση ποιος μπορεί να το πιει αυτό, έτσι θα λέγει το τίτλος. Για παράδειγμα, αν βάλουμε σε ένα ποτήρι κάτι, δύο υγρά, πράγματα που βέβαια τα βάζουμε σε φαγητά, ποιος μπορεί να το πιει. Τέλος πάντων, αυτό θέλω να σας πω, να μου πείτε κάτω στα comments, από αυτό το βίντεο, να μου πείτε και κάντε ένα like, ένα σχόλιο όπως σας είπα και μια εγγραφή στο κανάλι γιατί με βοηθάει να ανεβάζω περισσότερα βίντεο σε άτομα για παράδειγμα που είναι καινούργιο το κανάλι και πλέον έφυγε και ο Ανέστης από το κανάλι. Να κάνετε εγγραφή και αυτοί που το βλέπουν και τους αρέσει να το δείχνουν και σε άλλα άτομα. Να μην το έχουν μόνο για αυτούς που λέει ο λόγος να ξέρουνε. Το δείχνουν και σε άλλα άτομα το κανάλι μου, ώστε να αυξάνεται ο κόσμος που με βλέπει, ώστε να μπορούμε να ανεβάζουμε καλύτερα βίντεο. Αυτό ήθελα να πω. Τα λέμε αύριο στο vlogs.